Γεια σας παιδιά, πώς πάει? Λοιπόν, αυτό θα είναι ένα μικρό βίντεο γιατί θέλω να μιλήσω για ένα θέμα. Haters. Λοιπόν, πρώτον θα χωρίσω τους haters στις δύο κατηγορίες που έψαξα εγώ. Αυτοί που ξέρουν από το YouTube, δηλαδή κάποια καλά άτομα ξέρουν από το YouTube, και τα άτομα που δεν έχουν ιδέα από το YouTube. Εγώ έχω πρόβλημα και με τα δύο άτομα. Αλλά θα μιλήσω για το άτομο, εσείς θα το βρείτε ποιο είναι, που μίλησα χθες στο βίντεο του Mortal Kombat. Και sorry που ανέβηκε και στις 12, ξέχασα απλώς να το κάνω upload. Λοιπόν, θα πω, είναι ένας hater, όνομα δεν λέμε, οικογένειες δεν θύουμε, που ξέρετε, εγώ σας στέλνω τα βίντεο για να τα δείτε, να πάρω views, likes και αν είναι κανένα καινούριο app που ανεβαίνει και στο Facebook. Και μου γράφει ένας, μη στέλνεις βίντεο. Λες και του στέλνω μόνο σε αυτόν. Ρε άνθρωπε του Θεού, σε όλο τον κόσμο στέλνω το βίντεο. Εσύ γιατί έχεις πρόβλημα? Σε έκανα κάτι? Όχι. Οπότε δεν έχεις το δικαίωμα να μου μιλάς έτσι εμένα. Εγώ κάνω τη δουλειά μου ως YouTuber. Και τώρα θα μιλήσω στο άλλο θέμα, που είναι ξανά haters, αλλά ο μαθημένος που είναι στο YouTube. Και αυτός με έχει θίξει, δηλαδή με έχει κάνει ρεζίλ στον κόσμο, και αυτό δεν μ' αρέσει εμένα σαν κανονικός άνθρωπος. Μπορώ να πω μόνο ένα στοιχείο, ότι είναι από την ίδια οικογένεια αυτά τα δύο άτομα. Άλλο δεν κάνει να σας πω γιατί θα με θίξουν. Αν θέλει σοβαρά να μιλήσουμε το άτομο, ας μου στείλει μήνυμα στο Messenger, στο Viber, δεν ξέρω που θα είναι, αλλά να λύσουμε αυτή τη διαφορά, άμα θέλει να τη λύσουμε. Αυτό. Παιδιά, συγγνώμη που ήταν μικρό το βίντεο, αλλά αυτά είχα να πω. Γεια σας.